Γεια σας παιδιά, και σήμερα για άλλη μια φορά θα ξαναπαίξουμε Roblox, να ξέρετε, στον περνάνε το τελευταίο. Και θα παίξουμε ένα παιχνίδι που έχω admin και που θα πάρουμε admin βασικά και θα γράψουμε invisible και όσοι δεν ξέρουν τι είναι το invisible είναι ότι είναι αδύνατο να σε δουν. Και τώρα πήρε το admin και θα τρολάρω άτομα με αυτό. Ωραίο. Πείτε μου κάτω σχόλια αν είναι ωραίο. Θα το δω όλα. Πάμε να γράψουμε invisible. Οπα, λάθος το γράψα. Στο μόνο ένα λεπτάκι. Invisible. Ναι, το έγραψα λάθος. Δώστε μου ένα λεπτάκι ακόμα. Invisible. In. Bro. Μπλε. Όχι! Το έγραψα μόλις πέθανα! Guys, δώσε μου ένα λεπτάκι. Ακόμα. Ωραία παιδιά, το γράψαμε το invisible και τώρα ξέρω ότι δεν φαίνομαι. Όπα, κόλλησα, απλώς περιμένετε. Ωραία. Τώρα ξέρω ότι δεν φαίνομαι και αυτό είναι καλό σημάδι. Πόσο κάνει αυτό? Δώστε μου ένα λεπτάκι. 11. Τώρα θα πούνε περίπου όλοι. Στο κάνω αυτό. Oh my god! Όχι! Πέθανα. Ωραία, θα γράψω πρώτα fly. Δώστε μου άλλο ένα λεπτό. Ωραία παιδιά, και τώρα είμαι εδώ πέρα και πάω να τους τρολάρω. Να τους. Παταπιμ. Ωραία, τρόλαρα ένα. Μετρήστε πόσα άτομα. Εγώ έχω τρολάρει ήδη ένα. Πάμε. Ποιος άλλος? Πατάω λίγο παύση. Να έρχεται αυτός. Τον ξανατρολάραμε, guys. Ωραία. Περιμένετε μήπως έρθει καλή φορά. Καταρχήν να ξέρετε, δεν θα τρολάρουμε μόνο, θα παίζουμε κιόλας λίγο. Έρχονται κάποιοι νάτος, αλλά αυτός έχει το καλό το τέτοιο. Και άμα μου πηδήξει από πάνω, άστο, καλύτερα θα μην το τρολάρω. Ναι, το τρόλαρα τελικά. Loser and noob. Μπαμπαμπίνι, μπαμπι κουζίνι. Παταπιμ. Εντάξει, σταματάω τα βρένα. Θέλω να ήρθε αυτός. Τραλαλέρο. Έλα, πάτησε το μπλοκ. Άκουμε. Δεν θα πάρει ποτέ 2.000 coins. Τον πάνω. Ντολάραμε, αλλά πες να με δεις κάποιος. Τι είναι αυτή τη σπίθα? Πατάω λίγο, το βλέπετε, αυτό είναι εκεί πέρα. Αυτό είναι εκεί πέρα, τον πράσινο. Πατάω λίγο παύση μέχρι να έρθει και τα λέμε. Εντάξει, έρχεται αυτό, όμως δεν θα το τρολάρω τώρα με την Παναγία. Επειδή τα λάβατε. Το ξέρει. Οκ, χρήσιμο. Από εκεί λοιπόν, το θυμάστε, από εδώ. Ωραία. Πάμε λίγο. Μου κάνα reward τώρα, καλό. Το πάρω ένα τέτοιο. Παιδιά, και όσοι ξέρετε σε κάποια παιχνίδια που είναι Slap Tower, όσοι παίζετε Roblox, να ξέρετε ότι πατάτε εδώ πέρα αυτές τις τρεις γραμμές, πηγαίνετε εδώ πέρα και έχει inventory, δηλαδή εδώ πέρα βάζετε πράγματα, άμα θέλετε, ή όταν παίρνετε πράγματα να ξέρετε ότι θα είναι εκεί πέρα τα πράγματά σας, όταν δεν φαίνονται. Ή αλλιώς δεν έχετε καλό ίντερνετ. Τώρα περιμένουμε να έρθουν άλλοι.
Παιδιά, λέτε να πάμε να τρολάρουμε αλλού, δεν έχει έρθει κανένας. Εγώ πάω αλλού, δεν ξέρω τι θα μου πείτε εσείς. Δεν ήθελα να πεθάνω. Τώρα δώστε μου άλλο ένα λεπτάκι. Να γράψω φλα... Οπα, περιμένετε. Περιμένετε λίγο να πατήσω λίγο πάνω σας, ωραία. Ωραία, παιδιά, τώρα τερμάτισα λίγο το παιχνίδι με το fly και έχω αυτό το slap που είναι πολύ καλό. Έρχεται μία. Δεν θα το τερματίσει σήμερα. Ναι, είδατε. Loser. Noob. Παταπίνκι. Θα είμαι εδώ πέρα. Θα παλεύω να μην πάρει αυτό. Το έχω. Vamos. Με βάρες. Μπαμ. Again. Την έριξα full κάτω. Το είδατε. Full κάτω. Όταν λέω full κάτω, λέω full κάτω. Κάτσε γιατί θα πέσω κι εγώ τώρα από μόνος μου. Δεν ξέρω γιατί. Γιατί προχωράει. Να κουνήσω αυτό θέλω γαμό του. Ωραία. Χαίρομαι πολύ μην προχωρήσεις τώρα. Εκεί πέρα καλά μας είναι. Μπρο, γιατί... Την άλλη την έριξα full κάτω. Fly. Μπρο, γιατί μου το δείχνει πάλι εκεί πάνω. Ωραία. Δεν πειράζει, δεν μας πειράζει καθόλου. Ναι. Δεν μας πειράζει εκεί πέρα. Τέλεια. Ωραία. Περιμένουμε. Βασικά άκυρο. Απλώς κάνουμε το fly. Περίμενε. Εγώ σταματάω εδώ πέρα συνήθως. Κάνω αυτό. Μπαπ. Και ωραία. Και τώρα δώστε μου ένα δευτερόλεπτο θα είναι για εσάς. Δώστε μου έλα παιδιά, εδώ πέρα. Αυτήν τη βλέπετε, αυτή θα πεθάνει σήμερα. Αν βρει θα είναι κολόφαρδη και άτυχη ταυτόχρονα. Έλα, σε περιμένω. Και εγώ κάθομαι ακούνητος εδώ πέρα. Όχι, έπεσε ρε φίλε. Ξαναπεριμένουμε ένα λεπτάκι. Παιδιά, τώρα είμαι πάνω στο γυαλί και αυτή επειδή θα ξέρω ότι είναι εδώ πέρα. Θα βγάλω το slap και θα την κάνω έτσι από εδώ. Καλή ιδέα. Ναι. Σίγουρα θα βγει από εδώ. Οπότε τώρα θα την περιμένω. Παιδιά, τώρα πάμε να παίξουμε κανονικά το παιχνίδι επειδή... Κάτσε, όχι. Όχι, άκυρο. Έρχονται άτομα. Άκυρο. Guys, το έχουμε, θα τρολάρουμε αυτόν. Οκ. Τον κάνω. Really? Θέλει εδώ πέρα. Ωραία, το τρολάραμε, πάμε για αυτόν. Τρολάρουμε και αυτή εκεί πέρα πάμε να τρολάρουμε. Surprise. Όχι. Τώρα είμαστε εδώ πέρα, πατάμε. Μπαμ! Ωραία φίλε, τι τρόλ ήταν αυτό, ρε, αυτό το τρόλ μου άρεσε πάρα πολύ. Έκανα μπαμ! Και έπεσε. Πού, τέλειο προ, τέλειο προ, what? Παιδιά, τώρα πατάω λίγο παύση. Παιδιά, το βλέπετε αυτόν εκεί πέρα, τον πράσινο. Να το, σε αυτόν θα τρολάρουμε νομίζω. Να, πηγαίνει εκεί πέρα. Το βλέπετε εκεί πέρα που στέγεται. Δεν χρειάζεται φλαράκι, θα έρθουμε εκεί πέρα. Να. Γιατί μου κόλλησε, γιατί κόλλησε. Α, πάει εκεί πέρα. Να. Ναι, τώρα, μήπως θα πεθάνω. Μην έρθεις εδώ. Τζάντελ, τιμ,
Τζαν Ντελοσίκη. Ωραία, πάμε. Άλλα 3 trolls και κλείνει το βίντεο, εντάξει. Παιδιά, τους βλέπετε αυτούς εδώ. Μπαμ! Τι του έκανα. Τώρα πάμε εδώ πέρα να τρολάβει και έναν άλλο. Απλώς wait. Να ήρθανε, τους βλέπετε. Θα πεθάνει πρώτα αυτή με το slap. Μετά θα αφήσω την άλλη. Τώρα αυτός με αυτό. Για την άλλη με το slap again. Φυσικά η άλλη πέθανε. 2 kills. Τι πιο σύνηθες. Bye bye. Τη βλέπετε, νάτι. Εδώ πέρα. Anyway. Όχι, να μην προλάβει. Please. Είσαι μπαμπά, τραβά βίντεο. Προσφέρω ο μπαμπάς μου. Πέθανε. Πάμε λίγο, πέθανε. Το έχω πάρει αυτό. Το έχω πάρει, ωραία. Παιδιά, δώστε μου ένα λεπτάκι. Ωραία. Πάμε, παιδιά, έρχεται κι άλλος. Και πώς θα πεθάνει. Τέλος πάντων. Στο γύρω έτσι. Τελευταίο τρόλ, να ξέρετε. Να, παιδιά, τον βλέπετε. I trolled you, bro. Παιδιά, και τα λέμε.